Καλέ 12 λέει είναι η ώρα. Εγώ μία το δικό σου είδα. Αυτό το ρολόι θα στο πετάξω. Καλέ, χθες δεν πήγα από Βέρεια, δεν το πήρα το ρολόι σου. Ναι. Γεια σας. Τον άλλο μήνα. Όχι. Άρα δεν είναι και ότι δεν τα πήγεστε. Καλημέρα κορίτσια μου, καλημέρα, για μπείτε. Good morning. Κατερίνα, τι λέει, στην Πάτρα έχουνε, πώς είναι με το καρναβάλι. Φαντάζομαι χαμούλησε. Θα έχει και πολύ τουρισμό τώρα λογικά λόγω καρναβαλιού. Ρετουσάρισμα. Θα βάλουμε και ρωτοαπάτη. Γεια σου Φωτεινούλα μου κι εσύ. Χαμός παντού, Γιατί δεν εμφανίζω τα μηνύματά σου, ρε Κατερινάκη. Για να το εγκρίνω. Χαμός. 2, 3, 8, 2, 0, 29. Τι θέλει ο μικρός? Γεια σας. Δεν πειράζει. Μένω και ένα λαστιχάκι να μαζέψω τα μαλλιά μου. Τι κάνετε κορίτσια μου, πώς είστε? 12 η ώρα, Εντάξει, μια χαρά είναι. Ίσα για να πούμε καλησπέρα. Λοιπόν, τι θα δείξουμε, γιατί να έχω πίσω αυτά, θα βάλω άλλα. Θα βάλω τζιν πίσω, ωραιότατο, και θα βάλω και σετ φόρμα πίσω. Βάλω πυρός. Λοιπόν, κορίτσια μου, θέλω να σας... Γεια σου Φωτεινή μου! Λοιπόν, κορίτσια μου, θέλω... Τα νέα τα κορίτσια το κάνουν κάπως έτσι, κάπως αλλιώς. Κάπως έτσι. Λοιπόν, θέλω να δείξω... Πρώτον, φυσικά και θα σας δείξω τη ζακετούλα αυτή, κορίτσια, που έχω στο μπέζ, που είναι αξιαγάπητη, αξιολάτρευτη, την έχω πάρει κι εγώ. Είναι διαθέσιμη, αν σας αρέσει, τη δίνω στα 35. Το καλό είναι ότι μπορεί να φορεθεί και σαν μπλούζα, γιατί κλείνει ψηλά. Έτσι εγώ τη φοράω σε μένα, εγώ τη φοράω σαν μπλουζάκι. Ένα πολύ ωραίο πλεκτό μπλουζάκι, τα τσεπάκια της είναι κανονικά λειτουργικά. Εδώ έχει μια πολύ ωραία μιλιά με φραχτάκι, 3D τα μιλαράκια, 3D οι μελισσούλες, τα λουλουδάκια. Εδώ το καυσαέρι από το αυτοκίνητο επίσης 3D. Λοιπόν, ο ήλιος με τις ακτίνες του είναι όλες ανάγλυφες, τουλιπάκια επίσης ανάγλυφα, και εδώ πέρα ένα πολύ ωραίο κάστρο. Τι είναι αυτό, ένα παλάτι. Λοιπόν, πάρα πολύ όμορφη, αξιαγάπητη, ειδικά τώρα την άνοιξη που παίζουν πάρα πολλές ζακετούλες, γιατί ο καιρός είναι ντεμή και θες να είσαι και προστατευμένη με ένα ωραίο γεμάτο πλεκτό, γιατί τώρα τα πλεκτά κορίτσια που θα βγούνε είναι αυτά τα λεπτά τα μερσεριζέ που δεν φοριούνται. Ή έχω φέρει και ένα άλλο ζακετάκι που το είδα, τώρα το πουλήσαμε το κίτρινο, που σας έδειχνα με τις καρδούλες, με τις καρδουλίτσες σε περλάκια. Τώρα θα μου πείτε, σας το έδειξα χθες και προχθές. Γεια σου τσιντζεράκι μου, καλημέρα. Πουλήθηκε εδώ πέρα το λεμόνι, κορίτσια, από το φυσικό κατάστημα. 35 το έχω, Bed of Roses. Είναι εξαιρετική τιμή και τώρα να το γκουγκλάρεις, να το βάλεις στο Google, να το δεις με Google Lens, θα το βρεις 38. Πάλι πιο οικονομικά από όλους το έχω. Πάρα πολύ ωραίο, κορίτσια μου. Κανονικά είναι ζακέτα πολύ πιο ακριβή. Το πήρες, ναι.
Είναι ζακέτα πολύ πιο ακριβή, να ξέρετε. Είναι ζακέτα των 50 και είναι κανονικά η τιμή της. Ρε τζνεράκι, ναι. Και την δίνω 35 όσο θα την έδινα, παρόλο που την αγοράζω τώρα, ξανά. Τη δίνω με εκπτωτική τιμή όσο θα την είχα. Δηλαδή την δίνω στα 35 ευρώ. Πιστέψτε με, είναι πολύ ωραία εκεί η τιμή. Είναι ακριβή εταιρεία, η Αζάρα. Βγάζει όλο ιδιαίτερα τέτοια κομμάτια. Αν σας αρέσει, πείτε μου. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο σε αυτό που σας έχω γράψει ή να στείλετε στο Viber ένα screenshot τη φώτο και μου στέλνετε διεύθυνση. Τα λέμε και μετά, κανένα πρόβλημα. Κορίτσια μου, εμείς μετά από αυτό το live θα τα πούμε την Τετάρτη. Εντάξει. Θα περάσει σχεδόν μισή εβδομάδα μέχρι να τα πούμε. Θα μου λείψετε πάλι. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θέλω να σας δείξω πολύ ωραίο τζινάκι, κορίτσια. 3 κομμάτια έχω μόνο. 44, 46 και 48. 20 ευρώ. Είναι τουκλιά. Ό,τι πρέπει για τώρα, έτσι, στρασάκια. Με ωραία λευκά σνικεράκια. Τα καινούρια που θα έρθουν, όπως είχε αυτό, κορίτσια, 33 ευρώ. Τόσο θα έχουνε. Πάρτε τα, είναι τέλειο, ούτε πολύ χοντρό, ό,τι πρέπει για τώρα. Κουκλί και ωραίο μπλε σκούρο χρώμα. Ούτε πολύ σκούρο, ούτε πολύ ανοιχτό. Να σας πω, φέτος έχει πολύ γαλάζιο, πάρα πολύ γαλάζιο. Πάρα πολύ γαλανό. Και ξέρετε, σε όλους δεν αρέσει το γαλάζιο, δεν τους ταιριάζει. Οπότε, αν θες ένα ωραίο τζινάκι με έκπτωση, με καλή τιμή, με κρυσταλλάκια που δες τα, δεν βγάζουν και μάτι, δες, από μακριά το που φαίνεται, ίσα μόνο κάτι ρυδίζει. Γιατί είναι ανθρακή τα κρυσταλλάκια μου, κατάλαβες. Λοιπόν, θέλω να σου δείξω μετά κάτι πολύ ωραία set φόρμες που έχω εδώ πέρα. Αυτές τις έχω μόνο σε αυτό το μαγαζί, μόνο στα Γιάννητσά που είμαι τώρα. Λοιπόν, για να τις δούμε. Βισκόζι το ύφασμα, ελληνική εταιρεία, Έλληνα σχεδιαστή. Λοιπόν, ελληνικός, σαν την Καλομήρα και εγώ μιλάω. Λοιπόν, ο ελληνικός άντρας μου, έτσι δεν έλεγε η Καλομήρα. Λοιπόν, Έλληνα σχεδιαστής. Τέλεια. Και δες τη ψιλοκάβαλη φόρμα, αυτή παντελώνα ωραία. Λοιπόν, εγώ έχω γυρίσει και ένα βιντεάκι που τους λέω butter set, βουτυρένιο set. Όχι τυχαία, γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία η ποιότητα του βουτυρένια. Εδώ είναι ο σχεδιαστής, γράφει Design in Greece όλα. Το νούμερο που έχω είναι το large αυτή τη στιγμή. Έχω και σε κρέμ χρώμα, το μαύρο το πούλησα, αν σας αρέσει όμως μπορώ να το φέρω πάλι. Η τιμή του είναι στα 45 ευρώ, σαν να παίρνεις 22 μισό το κομμάτι. Τέλεια. Σκέψου ότι στο μαγαζί πάντα τα έχω λίγο πιο τσιμπημένα, δηλαδή την έχω 46. Να σου δείξω και το μπέστι, μήπως και σου αρέσει. Να το και το μπες. Μαμά, ο Θωμάκος σας έρθει πάνω. Μαμά, δεν ξέρω όμως άμα κάνει με ψαλίδια και με μηχανές. Με ψαλίδια και με μηχανές εκεί. Οι μηχανές σου με ένα κουμπί ανοίγουνε. Κάτσε λίγο να το φωνάξω. Θωμά. Θωμάκο. Θωμά. Θωμά. Γιατί δεν να πάω να σε φωνάζω. Τι θες να τη ζητήσω. Ζήσω πώς και εδώ πάνω. Θα το σβήσω χωρίς να μείνει στο σκοτάδι. Κάνει νεύρα να το παίρνει όλο. Έτσι, ναι, έτσι κάνει. Γεια σας, ορίστε. Γεια σου, Αγγελική μου, καλημέρα.
Έλα αγάπη μου, έλα να δεις. Αυτό το χαλάκι είναι πάρα πολύ ζώρικο. Κάνε και το τσιπάκι να καθαρίσει. Να, και πήρες τη τσίπλα που έχει το κάτω και η μπουδάκια, καθάρισέ τα. Λοιπόν, να το άλλο το χρώμα που σας έλεγα που είναι το πολύ ωραίο το μπέζ. Άμα δεν θέλεις δηλαδή ροζ, λευκό κτλ. Είναι πολύ ωραία λύση γιατί είναι υγιεινό, ουδέτερο, large και εδώ. Αν θέλετε διαστάσεις πείτε μου να σας τις μετρήσω. Βασικά θα σας τις μετρήσω, χωρίς να μου το πείτε. Το όνομα, το τηλέφωνο, Παιδιά, ακούστε την πλάκα. Πήρα μια μεζούρα από το Τέμου, μου ήρθε χθες. Ευχαριστώ και Λικούλα. Και παιδιά, δεν το πίστευα ότι υπάρχουν μεζούρες. Είναι 3 μέτρα. Τι θα την κάνω, δεν θα μετρήσω με 3 μέτρα μεζούρα. Δεν τελειώνει ποτέ. Σας ελπαντίνα είναι. Ναι, εντάξει, καλά, δεν πειράζει. Εντάξει, θα έχω μαζί μου ρευστό. Λοιπόν, είναι 132 το στήθος, 132 ατέντοτο, ενώ η περιφέρεια είναι, θα σας πω τώρα, είμαστε 120 ατέντοτο, 120 περιφέρεια ατέντοτο και 132 ατέντοτο το μπλουζάκι στο νούμερο large. Λοιπόν, φυσικά και έχει περιθώριο και ανοίγει και εγώ άμα δείτε στο βίντεο που το φοράω το σετ το ροζ, κάτω κορίτσια είμαι 120, πάνω είμαι 100. Λοιπόν, πάμε να δούμε άλλα και άλλα στέλνει. Πάνε με τη γιαγιά, άκουσε με να δεις, πάνε με τη γιαγιά να πας στα αυτοκινητάκια, στα γέρματα. Να πάμε και στα γκούδια, Να βάλεις και στα γκούδια να φάτε εκεί πέρα. Το μπουφάν σου, βάλε το μπουφάν. Ναι, βάλε το μπουφάν σου. Ένα μπαλόνι εδώ. Ένα μπαλόνι θα κόψουμε εδώ. Για η τάξη. Για να φέρω ένα μπαλόνι θα κόψουμε εδώ. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Εγώ φέρω το κίτσο. Πριν εγώ μου το βάζει στα δικά σου σάκια, δεν είναι. Συγγένω λίγο. Το κινητό στο θες, πάρε το. Μα βγάλω το γυλαικάκι σου να βάλεις το μπουφάν σου, αγάπη μου καλή. Τι είναι σιγά, πες τη μάτια του κόκκινου. Αυτό δεν μπορώ να το πω. Αφού σου το είναι σιγά, δεν μπορώ να Και για να τα χαρίζουν αυτά, ποιος ξέρει τώρα τι παπάλια είναι κι εσύ. δεν τους το κάνω. Δεν ξέρω τι είναι. Κάνουμε λάθος να πει το παιδιά. Δώσε με εμένα ένα δυστυχώς. Δεν πάω. Κάνει τους όλα, να πείτε τώρα. Ποιο χρώμα θέλεις να σου δώσουμε. Να πάρει το φόρμα που έφερε τώρα στη Νέα Καμαρέλα φοράει, να το πάρει να πάρει. Έλα, θεμά, πάρε το μπαλόνι αυτό. Καλό αυτό. Χαίρετε, γεια σας. Μάτος εδώ. Εδώ πάμε. Και θα δοκιμάσει το μπαλόνι. Κόψαμε ένα μπαλόνι. Και παντελόνι έχεις μάθει. Κόψαμε ένα Το μπαλόνι. μάθει μπαλόνι. Είναι τα παγωτά,
Λοιπόν, καλά, δείτε πως έγινε, αφού σκούσα ένα μπαλόνι και μου έφυγε όλο το κραγιό. Γεια σας. Sorry, κορίτσια, σήμερα είμαστε λίγο... Λοιπόν, εγώ θα δείξω λίγο εδώ τι έχω πάλι προσφορά. Θα δείξω ότι έχω πάλι προσφορά λίγο. Θα δείξω, κορίτσια μου, στα 15 αυτά εδώ τα μπλουζάκια τα ωραία μέχρι να φύγουνε. Είναι ελληνικά, είναι ωραιότατα. Οι τιμές είναι έξτρα χαμηλές, να ξέρετε, ωραιότατα, με ενσωματωμένο μπλουζάκι μέσα, ελαστικό φουλ και ωραίο νούμερο. Έχω αυτή την μπλουζίτσα εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε αυτή την μπλουζίτσα εδώ σε 3 χρώματα, την πολύ ωραία που σας έχω πει, και αυτή στα 15, κορίτσια, με 6% μαλάκι μέσα. Με δαντελίτσα πάρα πολύ ωραία. Μαύρη, σοκολατή, πολύ ωραία, και μπέζ. Έχω και αυτήν εδώ στα 15, ένα μπαλόνι πάνω, έχω και αυτήν εδώ στα 15 ευρώ, κορίτσια. 20 πολίτες στο μαγαζί, να ξέρετε, με την έκπτωση. Άσε ρε Μάρα να πέσει κάτω το μπαλόνι. Λοιπόν, εδώ πέρα, κορίτσια, μοιάζει με ζακετούλα, όμως δεν είναι. Έχει κουμπάκια, όλα στραφταλιζέ. Απλά έτσι στο σχέδιο και μοιάζει με ζακέτα. Κατά τα άλλα είναι μια πολύ ωραία μπλουζίτσα βισκόζη. Τι ωραία περιποιημένη. Τώρα με το τζινάκι σου για άνοιξη, λεπτό μπλεκτό. Μοιάζει με πολύ όμορφο ζακετάκι. Μάλιστα μπορείς να τη φορέσεις και με διακαδάκι. Αχ, μπουμπούκο μου απ' έξω. Έλα να σε δείξω λίγο εγώ εσένα. Έλα. Έλα με τον μπαλόνι στο στόμα. Νάτος. Στο TikTok φοράει φίλτρο, δεν έχει τέτοια πλεφαρίδα προφανώς. Θα φοράει φίλτρο. Λοιπόν, άντε, πάτε με τη γιαγιά μια βόλτα. Δεν θα πας? Ωραία. Λοιπόν, κορίτσια, και αυτή 15 ευρώ. Δείτε καλή τι κούκλα είναι αυτή εδώ πίσω, η σακετούλα. Αν σας αρέσει, κορίτσια, πάρτε την όσο δεν την έχετε πάρει. Εγώ την έχω πάρει για μένα και είναι θεϊκή. Την έχω φορέσει σε πάρα πολλά παιδικά πάρτι και όχι μόνο. Είναι από τα αγαπημένα μου πλεκτά. Θωμά, δεν θα φουσκώσουμε άλλα μπαλόνια. Γεια σου, Τζίμι. Γεια σου, κουκλάρα, γλυκιά. Ναι. Λοιπόν, άλλο πάρα πολύ ωραίο τοπάκι, κορίτσια. Τι τοπάκι, πουκάμισο μπλούζα. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι και αυτό. Δείτε εδώ. Αυτό μπορείτε να το βάλετε και ένα βραδάκι. Δένει από μόνο του πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ, Αγγελικούλα μου, να είσαι καλά. Να είσαι καλά και εσύ όποιον αγαπάς, φίλοι μου, να το χαίρεσαι. Λοιπόν, δείτε τι ωραίο, κορίτσια μου, σεταρισμένο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, κορίτσια, με οποιοδήποτε παντελόνι, μάξι, φούστα, ό,τι και αν έχετε, αν φοράτε τέτοιο στυλ. Λοιπόν, το δίνω στα 18 ευρώ, ένα κομμάτι το έχω. Το ύφασμά του είναι εξαιρετικό, είναι κρεπάκι, δεν είναι του πουκαμίσου, εκείνο το λεπτό κτλ. Και πίσω έχει λάστιχο, ένα παρόμοιο έχει ο Ζάρα, να ξέρετε, πάρα πολύ ωραίο. Όχι σε αυτή τη τιμή προφανώς. Λοιπόν, θέλω να δείξω. Τι να δείξω τώρα. Αυτό εδώ στα 22. 22 ευρώ μόνο. Αγγελικούλα μου, μεγάλα παιδάκια έχεις, να τα χαίρεσαι. Άντε, εσύ τώρα εγγόνια σιγά σιγά. Βέβαια νέα είναι τα παιδάκια σου, μικρά είναι. Γεια σας. Λοιπόν, δείτε τι ωραίο χρώμα, κορίτσια, μπλούζα που κάμισο και εδώ της εταιρείας της Mundo. Έχω μόνο ένα σε extra large νομεράκι, δεν είναι τέλειο? Πάρα πολύ ωραίο. Αν θέλετε μετράω διαστάσεις.
ό,τι πρέπει και για λίγο πιο καλό, φοβερό χρώμα. Φοβερό χρώμα, πολύ ωραία δαμασκηνή πλάτη με ωραία κόκκινα φωτεινά λουλούδια. Πόσο χαρίζουνε από το να βάλεις ένα σκούρο, ένα οτιδήποτε άλλο. Μονοχρωμόδες. Και έχει και το δικό του βε. Στο δίνω μόνο 22 από 45,5 και είναι το extra large το νούμερο. Χωρίς να σημαίνει ότι είναι κανένα θηρίο. Θα στο μετρήσω, που είναι η μεζούρα. Λοιπόν, καλημέρα Κατερινάκη μου. Άρεσε Κατερίνα, τι κάνεις? Λοιπόν, για να μετρήσουμε λίγο πόσο είναι. Πόσο είναι, παιδιά. Το που καμισάκι αυτό που σας προλόγησα. Είναι πολύ καλό. Είναι 124 έως 124 είναι, βλέπετε. Λέω extra large, αλλά δεν είναι τίποτα τρελά νούμερα. Είναι ωραιότατα. 124, κορίτσια μου. Και το μήκος σου το ωραίο και θα το βάλεις και με κρού παντελονάκι, με καφέ. Ένα τελευταίο έχω extra large σε αυτή τη διάσταση, φίλοι, γι' αυτό το δίνω 22 ευρώ. Love A, Love Α μου. Το δίνω 22 ευρώ μόνο και μόνο γι' αυτό. Εγώ τη Mundo δεν την κατεβάζω μισή τιμή με την καμία. Αυτό έχει 45,5 και το δίνω 22. Απλά τα κατέβασα όλα τα Mundo, τα πουκάμισα, ένα φεγγάρι, τα πίπα, όλα 22, όλα εξαφανίστηκαν. Δες τι ωραίο κομμάτι. Και τώρα με καφέ παντελονάκια. Αθηνά μου, καλά Κατερινάκη μου. Με καφέ παντελόνι, με λαδί τώρα την άνοιξη, με μαύρο, με τζινάκι, με λευκό, με ό,τι θέλεις. Κουκλί. Λοιπόν, μη φωνάζεις καλέ. Λοιπόν, μαύρο, πολύ ωραίο κρέπ καμισάκι, η ίδια ποιότητα με το λευκό που σας έδειξα πριν που ήταν και λίγο μαζεμένο. Η τέ είναι εδώ πέρα φοβερό. Παιδιά, Παναγιώτα, ποιο λες το κόκκινο? 22. Αυτό είναι μικρουλίνι που δείχνω τώρα. Θα σας κάνω και μέτρηση. Ωστόσο, παιδιά, με συγχωρείτε τώρα για τα χέρια. Σκουπίστηκα εδώ εφόσον ένα μπαλόνι καταρχάς. Και έγινα παντού με τα κραγιόνια. Λοιπόν, δεν πειράζει. Γεια σας. Θέλετε βοήθεια? Ναι. Α, ευχαριστώ. Ναι, περάστε παραμέσα. Λοιπόν, εγώ είμαι που είμαι στη Βέρεια. Λοιπόν, κορίτσια μου, δείτε με πολύ ωραία σειρά κρυσταλλάκια. Όχι, φοβάμαι να σε πατήσω, φύγε από πίσω μου. Πάρα πολύ ωραίο μήκος. Θα σας κάνω και μία μέτρηση, να ξέρουμε γιατί πράγμα μιλάμε. Εδώ πέρα έχει και κάποια κουμπάκια, όμως δεν είναι για να τα ανοίξει, έτσι θα το φοράς, σαν πλούσιο πουκάμισο. Γιατί ούτως ή άλλως μέχρι εδώ καταλήγουν τα κουμπάκια, κατάλαβες. Ένα λεπτό να σου πω τώρα. Διάσταση, αν σε ενδιαφέρει. Και θα σου πω και τη μούλα μετά. Λοιπόν, 104 διάσταση. 104 διάσταση, κορίτσια μου. Το μπλουζάκι αυτό, αν σας ενδιαφέρει, είναι πάρα πολύ ωραίο και το δίνω σε προσφορά. Βγαίνει γύρω στα 40 κάτι ευρώ, 40 ευρώ θα το δώσουμε. Εντάξει, λοιπόν. Θωμάκο, δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Έλα, πήγαινε από εκεί και βγάλω το με καλό τρόπο. Έτσι και θα κάνεις ζημιά ή θα κόψεις το ένα ή θα σπάσεις το άλλο. Λοιπόν, κορίτσια μου, άλλο πολύ ωραίο, δεν τα έδειξα αυτά, δεν τα έδειξα καθόλου. Είναι τα ζακετάκια, ήρθα και πολύ κοντά για κάποιο λόγο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία σετάκια με κουκουλίτσα, η κουκουλή είναι από εδώ πίσω, πάλι της εταιρείας αυτή που σας είπα του Έλληνα σχεδιαστή. Λοιπόν, με πολύ ωραία παντελώνα, το έχω σε μαύρο και εδώ στα 46 ευρώ. Το έχω σε μαύρο, το έχω σε γαλανό.
Τι ωραίο χρώμα, baby blue δηλαδή. Και μετά όλα αυτά είναι το νούμερο το large. Νομίζω και το μαύρο είναι large. Ναι, όλα είναι large. Λοιπόν, μαύρο, γαλανό, λευκό. Πάρα πολύ ωραίο. Και το λευκό, πόσο σικά το χρώμα. Και το ροζάκι. Και το ροζ είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ αγαπώ το ροζ. Το ροζ, με το βίντεο τα ροζ μου τα κάνω εγώ. Να όλα ροζ τα φοράω. Πολύ γλυκό χρώμα. Και το ότι είναι ζακετούλα μόνο βοηθάει κορίτσι, γιατί θα το φοράτε και κλειστό και ανοιχτό με κάτι άλλο από μέσα. Ό,τι πρέπει τώρα για την άνοιξη. Λοιπόν, αγάπη μου, δεν μπορώ να το φουσκώσω και έπειτα εδώ μέσα δεν μπορούμε να έχουμε μπαλόνια 100. Ένα θα έχεις να παίζεις. Δεν είναι παιδικό σταθμός εδώ. Γεια σου Άννα μου. Στο σπίτι θα τα φουσκώσουμε, γιατί εδώ θα τα πετάξω εγώ τη Δευτέρα. Δεν θα έχουμε εδώ μέσα μπαλόνια. Θα τα φουσκώσουμε στο σπίτι τα μπαλόνια. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποια ρούχα που έχω στα μπούστα, για να τα δείτε μήπως σας αρέσουνε. Λοιπόν, ένα είναι αυτό εδώ που σας έχω πει ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και το δίνω μόνο 15 ευρώ. Μόνο 15 ευρώ αυτό το πάρα πολύ ωραίο μπλουζάκι. Αχ, ποιος μου το ζήτησε αυτό το κολλιέ, κάποιος μου το ζήτησε. Λοιπόν, δεν θυμάμαι. 6 ευρώ κορίτσια, δείτε από 10. 10 ευρώ, τώρα το δίνω 6. Πολύ ωραίο κολλιεδάκι. Χαντρούλες ανθρακί, οι οποίες ιριδίζουνε. Να, αυτό εδώ το μπλουζάκι σας έλεγα ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Καλά, σας δείξω τα καινούργια τα μπουφάν. Τι κάνω εγώ εδώ πέρα τώρα. Λοιπόν, δείτε τι ωραίο μανίκι. Κορίτσια 15 ευρώ μόνο. Είναι ελληνική, ξέρετε. Είναι της Yellow. Αν τα έχετε ξαναδεί το live, σίγουρα σας την έχω ξαναδείξει αυτή την μπλούζα. Πολύ ωραίο, δεν είναι? Λοιπόν, από 35 τώρα 15, 20 ευρώ μείον. Άλλη πάρα πολύ ωραία μπλουζίτσα είναι αυτή εδώ πέρα. Δείτε, είναι που το άνοιγμα το ωραίο που σας λέω στο στήθος, βλέπετε, χωρίς να είναι πολύ βαθύ. Έχει καφέ, μαύρα, λευκά σχέδια, ταιριάζουν με τα πάντα. Τώρα για την άνοιξη κιόλας είναι ό,τι πρέπει. Και έχει πολύ ωραίο μανικάκι, βλέπεις ότι είναι λίγο μαζεμένο, το βλέπεις το χρυσό το κουμπάκι, παρακαλώ. Λίγο το μήνυμα εδώ στο παιδί, μας είχε προσκλήσεις για την έκθεση. Βεβαίως, βεβαίως. Γιατί είσαι βράδια, τι έγινε? Και δεν γελάνε για σένα όμως, γελάνε μεταξύ τους και εσένα δεν σε πειράζει. Εσένα δεν σε πειράζει. Γεια σας. Τι έγινε, πάλι νεύρα έχεις? Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Το μάμι βγαίνεις έξω. Λοιπόν, ένα παντελόνι τέλειο, με πολύ ωραίο κρυσταλλάκι στο πλάι και ωραίο εδώ πέρα στο τελείωμα επίσης, μαύρο. Έχω 3 νούμερα κορίτσια, μόνο έχουν μείνει, είναι πλέον στα 30 ευρώ. Ναι, εδώ είναι, εδώ είναι. Ορίστε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι αλίμονο, γεια σας επίσης. Καλημέρα Αργυρό μου. Γεια σου, γεια σου. Τάνη,
Πάρε το θωμά και πάτε αν είναι. Λοιπόν, Μόνο φόρμες φέραμε. τι φόρμες τα μπουφάν, ναι. Η ζακετούλα με τα αυτή. Ναι, ναι. Λοιπόν, πιάνω να δείξω το μπουφάν. Και πολύ. Α, Θωμάς, εντάξει. Το μάλλον εδώ. Δύο πράγματα, αλλά όχι κριτσί. Έλα εδώ πέρα, μπορεί να περάσει κάποιος από το κύριο να τα πάρει. Όταν πεινώ, ριζοκοφρέτες. Να σε έχει χέσει με κανένα. Πες μέσα, θα φύγουμε το μάτι. Όχι, είναι οι άλλες ξαντές είναι πολύ γλυκές, δεν μπορώ να τις φάω. Τα παιδιά κόψω το γλυκό, δεν μπορώ να φάω γλυκά. Δεν θέλεις, έτσι. Ναι, αλλά η ξατιά σε φίλια είναι γλυκά, η μαύρη όμως είναι ωραία. Μαμά, πάρ' το να φύγετε, είναι στο δρόμο και τριγυρνάει, αλλά πάρ' τον, τελειώνεται. Πάρ' το γιατί θα σου έρθει άλλος κόσμος, άντε, φύγετε. Λοιπόν, κορίτσια μου, καινούριο μπουφανάκι, πάρα πολύ ωραίο, το έδειξα και χθες αυτό. Ήρθε χθες δηλαδή συγκεκριμένα. Πάρα πολύ ωραία χρώματα, ήρθε σε 4 χρώματα, ήρθε σε αυτό το ωραίο το χρυσό. Να σας δείξω την όμορφη τη λεπτομέρεια που έχει εδώ πέρα. Με πολύ ωραία περλάκια, με πολύ ωραία περλάκια στα τσεπάκια, το οποίο υπάρχει στο μαύρο, επίσης με μαύρα περλάκια, κουκλί. Υπάρχει στο εκρού, που είναι τέλειο με τα λευκά, τα περλάκια του εδώ πέρα, ό,τι πρέπει. Βασικά όλα τα περλάκια είναι βαμμένα, αν δείτε στο χρώμα του εκάστοτε ρούχου, έτσι. Μπλε και με σρασάκι εδώ πέρα. Όμως μαμά, πάρτε και φυγέτε. Τώρα έχω ένα παντελόνι τζιμ να κάνω, δεν μπορώ τώρα να φύγω. Λοιπόν, να το φορέσω λίγο να το δούμε. Να βάλω το χρυσό πάλι. Να βάλω το μπλε. Όχι, θα βάλω το άσπρο. Συγγνώμη που σας κουνάω, παιδιά, κατά λάθος. Λοιπόν, να φορέσω το ζαχαρί, αυτό το ωραίο το χρώμα. Να σας πω ότι η τιμή του είναι στα 45 ευρώ. Χθες το ανέβασα πρώτη φορά, το λέμε Luxury Buffan, ακριβώς γιατί έχει όλα αυτά τα στρασένια πραγματάκια πάνω του. Λοιπόν, να σας πω ότι βγαίνει από medium μέχρι και 3 extra large. Λοιπόν, έχει, κορίτσια μου, δείτε λίγο, έχει και πατηλέτα και φερμουάρ και κουμπί, πολύ ωραίο κομμάτι. Να κλείνει και με τους δύο τρόπους και όταν το κλείσεις εδώ και το ασφαλίσεις, όμως κάνει και για καδάκι. Η κουκούλα βγαίνει, άμα το κλείσεις όμως εδώ πέρα, κανονικά, κλείνει και μένει όλο αυτό κοντά στο πρόσωπο. Πολύ ωραίο κόσμο, σαν κόσμημα είναι. Τι σαν, είναι κόσμημα. Μήκος καταπληκτικό, έχει τρουξάκι εδώ στη τσέπη, οπότε αν την ανοίξεις μπαίνει το χέρι, αλλιώς είναι ασφαλισμένο, ό,τι και αν έχεις μέσα δεν πρόκειται να φύγει. Τρούξ εννοείται και στο τέλος, εδώ, για να μην σου κάνει αυτό εδώ το τίναγμα. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, εγώ το φοράω στο ζαχαρί και το μήκος καλό, το είδατε. Η κουκούλα βγαίνει. Βασικά είναι το χρώμα το λευκό της πέρλας, αυτό είναι πάρα πολύ ωραία απόχρωση. Λοιπόν, σας είπα βγαίνει σε 4 χρώματα, είναι ένα αυτό που φοράω. Αυτά είναι τα καινούργια μπουφανάκια που ήρθανε. Τα έχουμε εμείς και έξω στα σταντάκια μας, γίνεται χαμούλης, ήδη από το πρωί έχουμε δώσει 3. Λοιπόν, σε μαύρο, εφόσον σας αρέσει και θέλετε ένα σκούρο. Άλλη επιλογή για σκούρο σας έχω, δείτε τα περλάκια επίτηδες τα δείχνω. Όχι Παναγιώτα μου, ακόμα θα έρθουν όμως αμανικάκια. Λοιπόν, αμάνικο τι θα ήθελες, μακρύ ή κανονικό μήκος. Συγγνώμη εσείς που κουνιέστε. Λοιπόν, αν θες σκουράκι, σου έχω 2 επιλογές, σου έχω μπλε σκούρο και σου έχω και πολύ ωραίο μαύρο. Φωτεινότατο. Μετά, από ανοιχτό χρώμα σου έχω το δικό μου το Ivoire που είναι τέρμα κλασσά το χρώμα. Αλλιώς σου έχω το χρυσό. Εγώ το βίντεο το έκανα με το χρυσό, επίσης μου αρέσει πάρα πολύ σαν επιλογή. Και είναι και λίγο σπάνιο για μπουφανάκι. Δεν το βλέπεις πολύ συχνά τέτοιο χρώμα, έτσι σε μπουφανάκι. Αν και εγώ το χειμώνα το είχα, είναι ιδιαίτερη γι' αυτό. Παναγιώτα μου θα έρθουν, φυσικά και θα έρθουν αμάνικα. Αλίμονο, βέβαια, η άνοιξη έχει αμάνικο, πολύ.
Δεν ξέρω τι μήκη θα έρθουν, αν θα έρθουν τα μακριά ή τα κοντά. Τα κοντά θα έρθουν σίγουρα, δηλαδή τα κανονικά τα μήκη, τα σωστά. Από εκεί και πέρα μπορεί να φέρω και κανένα μακρύ, δεν ξέρω. Συνήθως τα μακριά τα γυλαίκα είναι του φθινοπόρου. Εκείνα είναι τα μακριά, τα παπλωματάκια, τα μάνικα, τα γυλαίκα. Την άνοιξη, όταν έχει πιο λεπτά κομμάτια, είναι ως εδώ. Γιατί ένα πολύ λεπτό φλουδένιο να το έχεις μέχρι το γόνατο, θα είναι, δεν θα στέκεται ωραία. Κατάλαβες, δεν έχει την υπόσταση που μπορεί να έχει ένα πιο χοντρό να το βάλεις μέχρι το γόνατο. Θα το δούμε όμως. Λοιπόν, ανάλογα τι έχει, ανάλογα και θα φέρω. Τι αγάπη μου όμορφη. Γλυκέ μου Θωμά. White, νούμερο. Τζιτζεράκι μου βγαίνει μέχρι και το 3 extra large. Εγώ τώρα φόρεσα το 2 extra. Ένα λεπτό να σου μετρήσω, να σου πω συγκεκριμένα. Λοιπόν, να σου μετρήσω μία το δικό μου, το 2 extra και να μετρήσουμε και το 3 μετά. Όχι, τους ρωτάει θα φουσκώσει ένα μπαλονάκι, τους ζητάει να το φουσκώσουν μπαλόνια, παιδιά. Μια κυρία τότε στο μπαλόν ήταν. Α, ναι. Όχι, δεν είναι μούντο. Θωμά, μην χαρίζει τα μπαλόνια. Χαρίζει τα μπαλόνια στον κόσμο, παιδιά. Μετά θα πάμε σπίτι, θα σου που είναι μπαλόνια θέλω. Και εσύ για λευκό 2 έξτρα, Παναγιώτα, το έχω εδώ λοιπόν, θα σας πω διαστάσεις, είναι το λευκό 2 έξτρα, φορούσα εγώ. Θα σας πω τώρα πόσο πάει, είναι 120. Πάμε να δούμε και το 3 έξτρα, λίγο να σας πω διάσταση. Θα νομίζω να τον έχουμε, να σου δώσω ένα μπαλονάκι, δώσε μου ό,τι έχεις. Ευχαρίστηση. Θα νομίζω να τον έχουμε για... Λοιπόν, μετράω και το 3 έξτρα, κορίτσια μου. Είναι 126 προς 128 το 3 έξτρα. 120 το 2 έξτρα. 126 προς 128 το 3 έξτρα. Να σας πω κάτι, αν σας ενδιαφέρει, κατοχυρώστε τα τώρα που υπάρχουν. Γιατί συνήθως, παιδιά, ο κόσμος παίρνει τα νουμεράκια, τα 2, 3, τα έξτρα. Υπάρχει, Ginger, άμα θες υπάρχει. Πες μου να το κατοχυρώσω γιατί το έχει η Ελένη. Δεν ξέρω καν αν το έχει, αν το έδωσε από το πρωί. Άμα θες, πες μου. Εγώ δεν το έχω εδώ. Θωμά, μην χαρίσεις τα μπαλόνια σου. Μετά δεν θα έχεις. Μετά δεν θα έχεις. Θα θες να τους κόψω στο σπίτι και δεν θα έχουμε. Τι τα χαρίζεις. 45, Τζιτζεράκι. Ναι, όμως να έχεις πολλά, δεν πειράζει. Λοιπόν, άλλα κορίτσια μου, πολύ ωραία κομμάτια, να σας δείξω. Πάμε να δούμε άλλα κομμάτια. Λοιπόν, αγάπη μου, καλό είναι να μην δίνεις τίποτα, γιατί μετά θα τα ψάχνεις, θα μου τα ζητάς και δεν θα τα έχουμε. Θα τα φέρω να τα δείξω Τζιτζεράκι, ας δείξω αυτή που κρατάω τώρα στα 15. Μαμά, άρα φεύγετε τώρα, το πήγες στο τζίμι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία μπλούζα, κορίτσια μου, και αυτή στα 15 είναι της Voice, τέρμα ελαστική, ελληνική. Πολύ ωραίο κομμάτι, μήκος, μπλουζάρα ολόκληρη, ελαστική, τέλεια. 15 ευρώ, τίποτα. Μαμά, μήπως να βάλει μπουφάν. Εντάξει. Λοιπόν, τα χρώματα, κορίτσια μου, του μπουφάν αυτού είναι μπλε, με πολύ ωραίο κρυσταλλάκι στο λαιμό, είναι καταπληκτικά, και μπλε περλίτσες στις τσεπούλες. Μαύρο, μπορείς να το έχεις και ανοιχτό προφανώς. Να σου πω ότι και το ίδιο το τρουξάκι βγαίνει, δηλαδή άμα θελήσεις, βγαίνει και αυτό. Και ξαναμπαίνει προφανώς. Δηλαδή μετά και να αφήσεις το μπουφάν σου που λέει ο λόγος, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, να το πας. Να μου πεις τι θα το κάνω μετά, τέλος πάντων. Λοιπόν,
Άρα σου δείξα μπλε, μαύρο, το εκρού και το χρυσό που είναι τέλειο. Όλα είναι ωραία. Το χρυσό καμελίζει, είναι πολύ ωραίο χρυσό. Λοιπόν, 4 χρώματα το έχω, κορίτσια, 45 ευρώ. Λοιπόν, άλλο, να πάμε να δούμε άλλα πράγματα. Έχω πολύ ωραία μαύρη καμπαρδινούλα, κορίτσια. Γεια σας. Κυρία Τάνια, δεν είναι εδώ, είναι να πάρετε κάτι? Ναι. Ωραία, να εδώ κάτω από το πάγκο είναι τα έτοιμα, ρίξτε μια ματιά. Λοιπόν, πολύ ωραία καμπαρδινούλα, κορίτσια, μαύρη. Πάρα πολύ ωραία τώρα. Με έκπτωση θα σας τη δώσω, με πολύ ωραία μοβ φόδρα, δαμασκηνή. Μάλλον μελιτζανή θα το έλεγα, παρά δαμασκηνή. Εδώ με το σιτένε το... Το βρήκατε? Ωραία. 10. Γράφει. Δίδυμα είναι? Ναι. Αχ, να τα χαίρεσαι. Μεταξύ σας πώς είναι, ζηλεύονται ή όχι? Εντάξει. Αργότερα με τα ρούχα μάλλον. Καλά, εγώ γνώρισα 2 αδερφές οι οποίες παίρνουν το ίδιο μπλουζάκι για να μην το πάρει μία από την άλλη. Το αγόραζαν 2 φορές. Όχι, εντάξει, δεν θα το Ναι. Άντε, γεια σου, είναι μικρά ακόμα, να τα χαίρεσαι. Bye, γεια. Γεια σας, παιδιά, γεια. Λοιπόν, κορίτσια μου, να δοκιμάσω λίγο αυτή την πολύ ωραία καμπαρδίνα. Είναι το 52 νούμερο, δηλαδή 44 γερμανικό. Πάρα πολύ ωραίο μήκος. Εγώ θέλω σίγουρα μεγαλύτερο, δεν ξέρω 1 ή 2 και αν θέλω μεγαλύτερα. Μην βλέπετε εμένα, εγώ είμαι γεματούλα κάτω. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, φυσικά είναι εξαιρετικό, το έχω, ακούστε τώρα να σας πω. Τη δίνω στα 65 ευρώ, η τιμή της είναι εξαιρετική. Πάρα πολύ ωραία μαύρη καμπαρδίνα δικής μας παραγωγής, με πολύ ωραία πολυτελέστατα κουμπιά. Εδώ μαύρα προς ανθρακή βασικά, σαν καθρέφτες. Εξαιρετικό κομμάτι, μια ακριβή καμπαρδίνα που τη δίνω σε προσφορά στα 65 ευρώ. Μετά έχω... Λοιπόν, ήθελα να σας δείξω τι καμπαρδινούλα, κορίτσια, και φορέματα να δούμε ίσως, τι καμπαρδινούλα που πήρε και η Ντουράτα στο πολύ ωραίο το λαδί το χρώμα, την έχω και σε αυτό το ωραίο το σκοτεινό μελιτζανό καφέ. Μισό λεπτάκι, θα σας δείξω. Ένα χρώμα το οποίο πήρε η Ντουράτα ήταν αυτό. Ωραίο νούμερο πάνω να βάλω, έχει καλό νούμερο αυτή. Λοιπόν, αυτό το χρώμα πήρε η Ντουράτα, κορίτσια. Πολύ ωραίο, ένα καφέ έτσι ωραίο, σας το δείξα και χθες. Ακαθόριστο, μεταλλικό χρώμα. Ναι, οκ, τσιντζεράκι μου, ναι. Ένα λεπτό να βάλω λίγο την καμπαρδίνα, αυτή την ωραία τη δαμασκηνή, με την πολύ ωραία σάπιο μήλο σατέν φόδρα, υπέροχη. Πολύ ωραίο νούμερο, είναι το μοναδικό νούμερο καμπαρδίνα που είναι μεγάλο. Αυτές τις έχω στα 75, είναι οι τύπου τσαλακωτές, σαν να βγήκες στη βροχή και να βράχηκες. Είναι 50 νούμερο γερμανικό, 50 νούμερο ιτένε, δηλαδή 58 ελληνικό. Άνετη, τέλεια, να τη βάλεις να την ευχαριστηθείς, τώρα την άνοιξη. Και ειδικά αν βρέχει και μοιάζει στην όψη ότι έχει βραχεί κιόλας, νομίζω ότι είναι top. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο το υλικό της. Να σου πω ότι μοιάζει στην όψη και σαν πέτσινη κιόλας, γιατί είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο το υφασμά της και θέλω να μου πεις τι χρώμα είναι.
ούτε γκρι παιδιά, ούτε καφέ, ούτε δαμασκηνή. Πάρα πολύ ιδιαίτερο χρώμα. Αυτές τις έχω στα 75 και έχω δύο χρώματα. Ένα το σκούρο που φοράω και ένα αυτό εδώ. Δύο χρώματα. Και το ένα είναι ωραίο και το άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, να βάλω λίγο το 2 έξτρα να με δει λίγο η ginger μου. Μισό λεπτάκι. Για να δούμε. Λοιπόν, θα το βάλω στο μπλε, κορίτσια. Είναι η ίδια εταιρεία με το χρυσό σου το μπουφά μου πήρε, Ginger. Με ρώτησες για την εταιρεία. Είναι η ίδια εταιρεία με το χρυσό σου το μπουφάν. Τώρα φοράω το 2 έξτρα, φίλοι. Να το 2 έξτρα. Νομίζω καλό είναι, μην φορτώνεσαι νούμερα, Τζεράκι. Εκτός κι αν κάνεις αυτές εδώ τις πολύ πολύ έντονες κινήσεις, αλλά και εγώ πάλι τις κάνω. Και επίσης, τώρα ανοιξιάτικο που φάω να το πάρεις 3 έξτρα, θα ρίξεις και με τι θα το φορέσεις από μέσα, με κάνα πουλόβερ. Θα βάλεις σίγουρα μακό, θα το βάλεις με κοντομάνικα. Ναι, αν μπράβο, τέλεια. Με γεια σου, Τζεράκι, πολύ ιδιαίτερο χρώμα, μιας και το χειμώνα πήρες το χρυσό. Και αυτά είναι ωραία. 45 Τζεράκι μου, ναι φίλοι μου. Πάρα πολύ ωραίο μπουφάν. Τέλειο. Και πήρες και καλό νούμερο. Νομίζω, παιδιά, ότι σε αυτά το 2 έξτρα, το έξτρα, το 3 έξτρα είναι... Καλή, εγώ σε ευχαριστώ. Είναι τα πιο διαδεδομένα νούμερα. Δηλαδή υπάρχει και το medium και το large, αλλά σε μένα συνήθως μένουν στο δικό μου μαγαζί. Καλώς, τι ελάτε. Γεια σας. Γεια σας. Εδώ. Έτοιμο, ορίστε. Θα σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή, εγώ. Χαιρετούμε, καλό Γεια μεσημέρι. σας. Μαμά έφυγε. Καλό τριήμερο. Πετάχτηκε κάπου με το θωμάκο. Βόλτα. Μάλιστα. Άντε, γεια σας. Γεια σου πολύ, μου ευχαριστώ. Και εγώ, γεια. Για να πάρω την Ελένη λίγο να το κρατήσει. Έλα, Ελένη. Το λευκό το 2 έξτρα, το μπουφάν, το κρατάς, το έχεις, τσέκαρε το λίγο. Ναι. Ναι, το 2 έξτρα. Κάτσε να δω. Α, έχεις δίκιο, το φόρεσα εγώ το μπλε, όχι. Ναι, sorry, τι σε πήρε εσένα. Ναι, βάλτε τώρα 15. Ή να τα βάλουμε 17, ξέρω εγώ. Βάλε 17, Ελενίτσα. Ναι, άντε, πηγιά. Λοιπόν, ζυζεράκι εγώ το είχα, φίλοι μου. Λοιπόν, σήμερα δεν έχει κούρι, θα σας στείλω από τη βδομάδα. Ναι, καλέ, αφού εγώ το φόρεσα πριν. Αϊντε, παιδιά, το μυαλό μου σήμερα δεν είναι καλά. Είμαι σε πολύ τριήμερου mood. Και τετραήμερο, μη σας πω, γιατί Τρίτη δεν θα έρθω. Θα ανοίξουμε Τετάρτη το επόμενο live μας, εντάξει. Παρακαλώ. Γεια σας κυρία Μαρία. Α, μάλιστα, οκ. Ναι, γεια σου. Μισό λεπτό να δω.
Λοιπόν, κορίτσια, άλλο ρούχο που δίνω σε προσφορά, το είχα τώρα στο έξω κομμάτι του μαγαζιού. Εδώ, στα 20 ευρώ μόνο. 20 ευρώ, κορίτσια, και είναι 2 σε 1. Ευχαριστώ τη Ζεράκη, τα έλαβα. Τι τυπικό κορίτσι που είσαι. Λοιπόν, ελληνικό από ό,τι βλέπετε από 33, τώρα 20. 20 ευρώ, κορίτσια μου. Και τώρα την άνοιξη θα το φοράς εγώ. 1, 2, 3, 4 και εγώ. Λοιπόν, και τώρα θα το φοράς την άνοιξη με ένα πολύ ωραίο παντελόνο κολάν. Κάτω το πλατφορμάκι σου, το σνικεράκι σου. Ένα παντελονάκι τζιν, ό,τι θέλεις. Θα μοιάζει ότι φοράς ήδη 2 κομμάτια. Βασικά, αυτό κιόλας που πέφτει θα σε προστατεύει κιόλας. Θα είναι σαν σακετούλα που πέφτει πάνω σου. Τέλος πάντων, είναι ελληνικό κομμάτι. Από 33 το δίνω 20. Έχει τέλεια τιμούλα. Θέλω να δείξω αυτά εδώ τα μούντο που αναρωτιέμαι γιατί έχουν μείνει. Αυτά πρέπει να έχουν φύγει. Τι? Καλά ρε μαμά, τι κάνετε κι εσύ? Μα είναι ώρα φαγητού. Τι να σας κλείψει λίγο παγωτό, θα φορτάσει. Καλά, εντάξει, άντε πάτε προς εκεί για να πάρετε και φαγητό. Λοιπόν, πολύ ωραίο πουκαμισάκι, κορίτσια, με μαύρη βάση της Mundo της εταιρείας. Εδώ έχουμε ωραίο νούμερο, 22 ευρώ μόνο πάλι. Το 22 όταν το λέω, παιδιά, για τα Mundo, τα ξέρουν οι πελάτησές μου, είναι τέλεια η τιμή τους, είναι κάτω από τη μισή τιμή. Ναι, από 41,5. Μαμά, χαμήλωσε κιόλας λίγο με αυτό στο ράδιο. Λίγο. Από το μεγάλο, πέρα μόνο του. Από εκεί, μπράβο. Και αυτό πολύ ωραίο πουκάμισο, μιλάμε για 100% κοτόν, είναι το νούμερο το extra large και είναι τώρα στα 22 με την προσφορά. Πάω να σας δείξω κι άλλο. Γεια σας. Γεια σας. Κυρία Φανιά, ξέρετε, δεν έχει αφήσει και ένα τζιν για μάζεμα που ήταν... Θα είναι έτοιμο, να το δω γιατί όταν τις πιάζουν και μου λέει πάνω τόσο. Λοιπόν, άλλο πάρα πολύ ωραίο, κορίτσια, τα βγάζω, βλέπετε από το μπούστο, από τη βιτρίνα μας. Πολύ ωραίο κόκκινο σατέν της Mundo, αυτό το έχω πάρει και εγώ για μένα. Σας το είπα, το είδατε τις προάλλες που το φορούσα. Τέλειο. Νούμερο extra large, καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο πουκάμισο και επειδή είναι σατέν, είναι φωτιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ το φόρεσα στο Αγίου Βαλεντίνου και από τότε θα έχω ένα καλό πουκάμισο σε οποιοδήποτε ποτάκι θέλω να βγω, κρασάκι να πιω. Φωτιά, εννοείται ότι τραβάει τα βλέμματα, είναι κατακόκκινο, φλογερό. Λοιπόν, πάμε να πούμε άλλο. Λοιπόν, και έχω και αυτό, κορίτσια μου, εδώ το πάρα πολύ ωραίο. Το έχω συνδυάσει με ένα πολύ ωραίο κολιεδάκι των 6 ευρώ σε πολύ ωραίο χρώμα λιλά. Δηλαδή δείτε πως χάνεται και το κολιεδάκι και ίσα ίσα δίνει, χαρίζει, γιατί τονίζει περισσότερο τα λιλά στοιχεία του. Λοιπόν, στα 25 αυτό δεν μπορώ να το κατεβάσω στο 22. Παρακαλώ, θέλετε κυρία Τάνια? Είστε μαζί, τέλεια. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο χρώμα και αυτό το πουκαμισάκι με περλίτσες. Εσύ Τζιζίρ το πήρες αυτό, νομίζω το έχεις πάρει, το πήρες εσύ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίες περλίτσες για κουμπάκια σε όλο το μήκος του μπροστά. Αυτό ήταν καμπάνα κάτω, στενό πάνω και ναι. Ωραίο μήκος, το νούμερο εδώ πέρα είμαστε το large, θα σου κάνω και μέτρηση για να ξέρεις για τι πράγμα μιλάμε. Και παιδιά είναι ημιδιάφανο, δες εδώ τι ωραίες βλέπεις. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ περιποιημένο. Για να κάνουμε μία μέτρηση. Να το
το δεις και έτσι. Πόσο ωραία λουλούδια έχει. Είναι της εταιρείας Mundo. Έχει μείνει ένα τελευταίο και το δίνω στα 25. Λοιπόν. Μαζί ήταν γιατί είπαμε για αυτό να το κάνουμε και λέω και για μπάλωμα και λέω πως το δω. Ναι. Λοιπόν, και η διαστάση του είναι 118. 118 διάσταση στήθους, κορίτσια. 118 είμαστε εδώ. Πόσο είναι αυτό? Δες το και μαζί, με ένα ωραίο παντελόνι μαύρο. Πόσο ωραίο σύνολο μπορείς να κάνεις αμέσως για πιο καλό. Νομίζω ότι είναι τέλειο. Από ομάδα λέει καλό καιρό. Αυτό να το πάρω τώρα. Ναι, τόσα πράγματα από το γυπνό. Ευχαριστώ κύριε Τάνια, καλό τριήμερο. Γεια σας. Καλό Σαββαριάδιο. Τα μπούστα καλό είναι να τα βγάλεις για να έχεις συγκεντρωμένο εδώ πέρα τα μπλουζάκια σου. Δεν είναι τόσο πολλά για να τα μοιράσεις κιόλας. Τα μπούστα πρέπει να τα βγάλεις. Ναι, να μην έχεις μπούστα καθόλου. Να έχεις κούκλες στο σέι. Μην τα μοιράζεις τα μπλουζάκια δεξιά και αριστερά. Άντε, πάτε με το κομμά. Κομμά. Γεια σας κυρία Γεωργία. Έλα βάζουμε το πανάκι. Μαμά, μου αρέσει αυτό το πράγμα. Ναι, εντάξει, αλλά να φας και φαγητό. Εντάξει. Μπράβο. Μέχρι τηλεόραση. Θα είσαι παγωμένη. Μπουφάνε, έλα να βάλεις αγάπη. Φέρνετε την μπάλα γιατί μέχρι ήταν. Θα σου πω που είναι η μπάλα. Βάλε το... Ναι, Κατερίνα μου, ναι. Λοιπόν, τι θα δείχνα άλλο. Η μπάλα εδώ είναι η μαμά στην ομπρελοπίκη. Έλα, βάλε το πάνω, άσε το τώρα, θα φύγω εγώ. Θα φύγω το μπροστάκι της. Έλα τώρα. Πού πάει τώρα. Άκουσε με, άκουσε όλα πάλι. Μαμά, δεν θα πάτε στα γκούτσι με γιατί να πάρει δώρο. Κοίταξε το κουτί, πίνεις παγωτό. Πήγαινε παγωτό. Δεν θα πάω τα κουτίτα. Τώρα δεν θα πάρεις τα Πάω παγωτό. στο πάρκο. Πάτε στο πάρκο, έφυγες. Θα πάρω την μπάλα. Έφυγες, θα σου δείξω εγώ που είναι η μπάλα. Εντάξει. Κράτησες κιόλας να... Δεν το φάω να το εδώ. Δεν το κόβατε. Δεν πώς έτρωγε για Τάνη, αλλιώς το βγάζει όλο μετά. Ναι, δεν το θυμόσαι, καλοκαίρι είναι τώρα. Σειρά την πλάτα. Άσου! Άσου! Έτσι πως ήταν. Άσου!
Η γλάβα σου. Είναι αυτή. Ένα σπίτι και θέλω να βγάλει καλά. Πού είναι η μπάλα? Εδώ στην ομπρελοθήκη, πάρε από εδώ. Από Η εκεί. δεκάδα έχει έτσι. Το πήρες, αγάπη μου? Τι έπαθες, έπεσες? Σήκω. Τι? Α, Βάλ την εντάξει. μπάλα εδώ, Θωμά. Λοιπόν, μα τι ωραία που πίκνουσαν αυτά, που τα έφερα εδώ μέσα. Θωμά, βάλ την μπάλα εδώ. Λοιπόν, κορίτσια, κατά τα άλλα, υπάρχει ένα πολύ ωραίο κοστούμι τελευταία νούμερα της εταιρείας της Mundo. Με πολύ ωραία, βλέπετε εδώ πέρα έχει τα χρυσά τα κουμπάκια που τα έχει το κοστούμι στο μανίκι, θα σας το δείξω τώρα. Με πολύ ωραίο πόδι. Εδώ το έχουμε, το παντελόνι, κορίτσια, έχω ένα κομμάτι σε 2 extra large. Μπορώ να το σπάσω κιόλας αν θέλετε. Μπορώ να το σπάσω κιόλας αν θέλετε. Το παντελόνι το δίνω στα 30. Παντελονάρα, θεϊκό. Δες τι ψηλό καβάλο. Θα το έχεις, θα το φοράς μέχρι και τον Ιούνιο άνετα. Το έχει πάρει και η Ginger αυτό, παιδιά. Εγώ έχω 2 extra large. Αν θέλεις, σας κάνω και μέτρηση, ωραιότατο νούμερο. Και έχω και ένα σακάκι extra large. Μπορείτε να το πάρετε και σαν κοστούμι. Το σακάκι το έχω 40 ευρώ. Το παντελόνι 30. Μπορείτε να το πάρετε και σαν κοστούμι. Για αυτές που έχουν πιο μεγάλο κάτω σημείο από ότι το πάνω, δηλαδή το σπάσαμε. Τζιντζεράκι, σ' άρεσε, πολύ ωραίο σετ, όντως. Λοιπόν, το απόλυτο σετ λέει η Ginger, παιδιά. Λοιπόν, το σακάκι, κορίτσια μου, είναι αυτό εδώ. Εγώ θα κάνω μια απόπειρα, θα το φορέσω. Είναι ξεκούμποτο, δηλαδή δεν έχει κουμπί να κλείνει. Και το κάνει πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο το μήκος του. Να σας πω ότι και εγώ για μένα το λυμπίζω με αυτό, αλλά δείτε τι ωραίο. Extra large, το καλό είναι ότι δεν χρειάζεται να κλείσεις, δεν έχει κουμπάκι, οπότε δεν σε περιορίζει. Το μανίκι προφανώς δεν σε απασχολεί τώρα την άνοιξη. Ή θα έχεις κανένα πουκάμισο έτσι λίγο να χνοφαίνεται, κανένα μπλουζάκι, ή αλλιώς θα το έχεις κάτω από το μανίκι σου. Το μανίκι είναι αυτό, είναι που σας έλεγα ότι έχει το χρυσό κουμπάκι που έχει και το ψιλοκάβαλο αυτό παντελόνι. Σαν σετ όλο βγαίνει στα 70, κορίτσια, αλλά το συγκεκριμένο είναι το μοναδικό που το σπάω ακριβώς γιατί το έχω ξεχωριστά νούμερα. Αλλιώς τα κοστούμια μου εγώ δεν τα σπάω συνήθως. Δηλαδή έχω 2 extra large παντελόνι και θα στο κάνω μέτρηση. Μήπως σε εξυπηρετεί αν έχεις τη συγκεκριμένη διάσταση να πάρεις ένα ωραίο μαύρο παντελόνι στα 30 ευρώ. Θα σου πω τις διαστάσεις του, που είναι οι εξής. Άκου τώρα. Είμαστε 130. 130 είναι, μπορεί να έχει και περιθώριο και για λίγο περισσότερο να ανοίξει. Ίσως να έχει και μια κάποια ελαστικότητα. Έχει ελαστικότητα. Πάει μέχρι και 1,40. Άκου τώρα τι ωραία διάσταση. 1,30 ατέντοτο και πάει μέχρι 1,40. Γιατί έχει κάποια ελαστικότητα, τη βλέπεις. Πολύ ωραίο κοστούμι, ψιλοκάβαλο με τα τσεπάγια του, πολύ ωραίο ίσιο πόδι. Ούτε τσακίσεις, να πρέπει μετά με το σίδερο να την πετύχεις ακριβώς. Μη σε απασχολεί τίποτα μέχρι και με λευκό σνικεράκι μπορείς να το βάλεις. Είναι τέλειο. Λοιπόν, κανονικά το σετ από πάνω είναι αυτό το σακάκι. Όμως το έχω στο extra large, ενώ αυτό στο 2. Δεν σε πειράζει, μη κολλάς αυτό, γιατί είναι ένα σακάκι, καταρχάς μπορεί από πάνω να είσαι λίγο πιο δυνατή από ό,τι κάτω. Που η πλειοψηφία είναι έτσι, πιστεύω. Μετά, το πάνω δεν κουμπώνει, δεν έχει κουμπάκι, οπότε δεν σε νοιάζει και να κάθεται έτσι. Μην μπαίνεις στη διαδικασία, κατάλαβες, να κλείνεσαι και να κουμπώνεσαι μες στην άνοιξη. Λοιπόν, 40 το σακάκι, 30 το παντελόνι, κλείσαμε με αυτό.
Λοιπόν, να το βάλω πάλι βιτρίνα. Λοιπόν, θα δείξω αυτό και μετά θα πάω να δείξω φορεματάκια μάλλον, εκτός και αν μου ζητήσετε κάτι άλλο συγκεκριμένο. Λοιπόν, να σας πω ότι μέχρι τις 3:30 θα είμαι μέσα, μετά κλείνω. Πάρα πολύ ωραίο παλτό, είναι Αυστραλιανή εταιρεία, έτσι πιο ethnic χρώματα, ανεμιγμένα, πιο oriental καταστάσεις. Σκέψου ότι η ίδια η εταιρεία... Αχ, έχει φύγει το καρτελάκι. Σκέψου ότι η ίδια η εταιρεία λέγεται Orientic. Είναι τα αυστραλιανά μας τα ρούχα. Α, είναι στη τσέπη. Λοιπόν, ορίστε, πούτο, Αυστράλια, δείτε το εδώ κάτω, Αυστραλιανά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο παλτό να σας πω μαντό ότι κόστιζε στα 155 και τώρα το δίνω στα 90. Το έχω εξαιρετική τιμή, τη φθηνότερη που την έχω δει στο διαδίκτυο είναι 115 με την έκπτωση. Και πριν που εγώ το έχω 155, άλλοι το είχαν 190, 195. Δηλαδή προσπαθώ πάντα να είμαι όσο πιο χαμηλή μπορώ, γιατί λαμβάνω υπόψη τι γίνεται και τριγύρω, έτσι. Δεν ζω στο δικό μου μικρό κόσμο. Τη ζακέτα πίσω τη φέρα της Εγκρή, το μήκος πόσο είναι. Δεν υπάρχει σε Εγκρή κρυσταλλένια, υπάρχει μόνο σε μπες. Το μήκος είναι 60 εκατοστά. 60 εκατοστά είναι αυτή τη ζακέτα, φίλοι μου. Αν σου αρέσει, πάρ' την, μία έχω. Χονδρική δεν ξέρω τι γίνεται, αν υπάρχουν κι άλλες. Καλώς την τουράτα. Κορίτσια μου, το παλτό αυτό, το μαντό μάλλον. Πολύ ωραίο μήκος. Και αν το βάλεις και με τα κουνάκι, θα πει και θα αναδειχθεί ακόμη περισσότερο. Χρώματα φανταστικά. Καλημέρα, από μέσα βάλε ό,τι θέλεις, ό,τι σου καπνίσει. Δες μέχρι και απαλό ροσάκι που φοράω δεν ενοχλεί. Αν και αν βάλεις από αυτά τα χρώματα θα είσαι ακόμη πιο τέλεια. Καλά, μπορείς να βάλεις και τώρα και για το Πάσχα ένα ωραίο λευκό πουκάμισο, μια ωραία τζιν παντελώνα, μπλε σκούρι, μια μαύρη παντελώνα, ό,τι θέλεις. Τα λέει όλα το μαντό το συγκεκριμένο, είναι από τα ωραία τα ευρυμέτα καθόριστα. Δεν έχει ούτε ρίγες, ούτε καρδούλες, ούτε τίποτα συγκεκριμένο. Μάλιστα έχει πολύ ωραία πετρόλ. Τι πετρόλ, πράσινη. Φόδρα. Και κορίτσια μου το δίνω στα 90 ευρώ. Το νούμερο που φόρησα είναι το large και υπάρχει και extra large. Ναι, βεβαίως, θα τη δείξω κρυσταλλένια. Είναι αυτή, είναι κουκλή. Την έχουν πάρει από όσους βλέπεις εδώ μέσα οι μισές, να ξέρεις. Αρέσει πάρα πολύ, μαζί και εγώ την έχω πάρει προφανώς. Λοιπόν, τα τουλιπάκια είναι ανάγλυφα, όπως και οι ακτίνες του ήλιου. Εδώ το κάστρο, τσεπάκι κανονικό. Ανάγλυφα και εδώ τα μιλαράκια, οι μελισσούλες, τα λουλούδια. Εδώ το καυσαέριο είναι ανάγλυφο, τι καλό. Και το αυτοκινητάκι εδώ πέρα στην άλλη τσέπη. Να σας πω ότι την έχω στα 35 ευρώ. Το φθηνότερο, να μπορείτε να την γκουγκλάρετε, να τη δείτε. Εγώ πάντα τα λέω, όταν τα βρίσκω, όταν ασχοληθώ και βρίσκω αλλού τιμές, την έχω δει το φθηνότερο 38. Τη συγκεκριμένη και μάλιστα τη δείχνουν φαρδιά, ποιος ξέρει τι, καμιά, δεν ξέρω που την έχουν βάλει. Είναι ωραιότατη ζακετούλα όπως τη βλέπεις, δεν είναι πια ούτε το ασημάζευτο εκείνο το φαρδί. Το παντελόνι, το καφέ χρώμα που είναι σαν μαύρο που πήρα. Α, ναι, σ' άρεσε, ντουράτα. Το έχω και σε καφέ όντως, το θέλεις να το βάλω στην άκρη. Είναι αυτό. Τουράτα, τι νούμερο ήταν το μαύρο σου? Χαίρετε. Γεια σας. Να εξοπλίσω το... Ναι, βέβαια, ελάτε. Εντάξει, θα τα καταφέραμε με το τέτοιο. Τα φέραμε και 2 και 3 φορές. Δεν πειράζει, μόνο. Ελάτε. Απορρίπτεται, λέει, καλέστε εκδότη κάρτας. Μήπως έχετε κάποια άλλη καρτούλα, μήπως να δοκιμάσουμε. Ναι. Ευρέως τη χρησιμοποίησα σήμερα. Ναι, μήπως γι' αυτό. Και μια φορά τον παραβάσεις, μου λέει,
Μήπως έχει κλαπεί κάτι. Δεν έχουμε πάρει. Όχι, αναρωτιούνται ότι η τράπεζα για λόγους ασφαλείας μετά σου λέει κάνουν ένα φρένο. Απορρίπτεται, καλέστε εκδότη κάρτα. Χριστέ και η Παναγία. Δεν μας θέλει να την πληρώσουμε την τζακετούλα. Συγγνώμη, νόμιζα εγώ ανησυχώ τώρα, γιατί. Δεν φαντάζομαι ότι είναι κάτι. Η κάρτα θα το λειτουργεί κανονικά. Απλά σου λέει ότι θα καλέσετε εκδότη μήπως επειδή παραχρησιμοποιήθηκε, αφού μου λέτε. Ότι χρησιμοποιήσατε Σιγά, βέβαια κάνω ψώνια. Ναι. Θέλετε με αέρι σημασία, πώς σας Όχι, βολεύει. όχι, αυτό είναι το τελευταίο. 2 λεπτά και τη χωρίς το μανάβι. Ναι, να δείτε με χρησιμοποιήσω αλλού. Ναι, και βεβαίως, σας βεβαίως. λέω αυτά. Καλώς, Πόσο καλώς. είναι? Εντάξει, ευχαριστώ. Έχουμε αμέσως. Ναι, ναι, βεβαίως. Λοιπόν, κορίτσια μου, Ντουράτα, θέλω να μου πεις τι νούμερο μπορείς να θυμηθείς, ποιο νούμερο. Δεν θυμάμαι γιατί έχω 2. Το ένα το έχω με κρυσταλλάκι, μάλλον αυτό είναι το δικό σου. Και το άλλο είναι αυτό, νομίζω ότι είναι αυτό. Όμως επειδή μοιάζουν πάρα πολύ, θα ήθελα μια επιβεβαίωση γιατί αυτό είναι το νούμερο το 38. Είμαι στο δρόμο, ναι, τέλεια. Ό,τι θες Ντουράτα θα μου πεις και θα το κάνουμε. Εγώ νομίζω ότι είναι αυτό. Θυμάμαι ότι το είχα... Ωραίο παντελόνι, Ντουράτα, είδες. Παιδιά, είναι καταπληκτικό, το πήρε αυτό η Ντουράτα, την άρεσε πάρα πολύ, το πήρε σε μαύρο. Και τέλεια, τέλεια, Ντουράτα μου, μη βιάζεσαι και μέσα στο σουκού να μου πεις. Εξάλλου εμείς θα κλείσουμε σε λίγο. Τετάρτη να ξέρεις θα ανοίξω τώρα, ναι. Κορίτσια μου, θα ανοίξω Τετάρτη από το κατάστημα της Βέρειας κατευθείαν. Δείτε τι ωραίο. Λοιπόν, κοίταξε, αυτό που έχω με τα κρύσταλλα είναι 38. Το άλλο είναι 42. 38, 42. Για να δω αν έχω και κανένα ακόμα. Και 44 έχω Ντουράτα. Δεν νομίζω να είσαι το 44. Όχι, 42 νούμερο. Α, τέλεια. Άρα, ωραία. Στο κρατάω το 40. Ναι, και εγώ νομίζω γιατί αν ήταν αυτό θα το θυμόμουν. Στο βάζω στην άκρη, Ντουράτα. Αν κάτι αλλάξει, πες μου απλά να το βγάλω από την άκρη. Ναι. 42, τέλεια. Για να το βάλουμε εδώ. Καλέ, εγώ. Κρυσταλλένια μου, πες μου αν θες τη σακετούλα, φίλη. Είναι καταπληκτική, κοριτσιά. Εγώ θα τη δείξω άλλη μία. Τη σακετούλα αυτή. Έλα, Ελένη μου. Άι. Το μπουφάν. Πολύ καλά έκανες, τέλεια, το κρατάω. Θα το φέρω Τετάρτη να ξέρεις. Έχεις κρατήσει το τηλέφωνο. Τέλεια, τέλεια, ωραία, θα το φέρω. Εντάξει, Ελένη, τσαβουλιά. Κρατήθηκε και το μαύρο το μπουφάν, το extra large μόλις. Κατερίνα μου επίσης, καρδούλες. Κορίτσια, θέλω να δείξω λίγο τα παντελόνια. Να δείξω παντελόνια. Να δείξω άλλη μία αυτή τη σακετούλα που είναι καταπληκτική. Να σου πω ότι σε 9 λεπτάκια θα κλείσω. Την έχω στα 35, είναι κουκλάκι. Από τους πιο χαριτωμένους που θα βάλεις τώρα την άνοιξη με τα τζινάκια σου. Λοιπόν, οκ, όπως και να έχει. Θέλω να δείξω κάτι καταπληκτικά παντελόνια. Κάτι καταπληκτικά παντελόνια θέλω να δείξω. Τι σιτένε, κορίτσια. Τι ωραίο ρεβέρ. Όλα γράφουν οι τένε πάνω. Λοιπόν, όλα οι τένε γράφουν. Δικής μας παραγωγής, κορίτσια μου. Καταπληκτικό, νομίζω το συγκεκριμένο έχει και μαλάκι. Το πιάνο, έχει μαλλί. Όχι. Το μάτι μου το κλούβιο. Έχει κοτόν, κορίτσια. Το νούμερο είναι το 40, το γερμανικό 48 ελληνικό. Ρωτήστε με για διαστάσεις. Αν σας αρέσει, ωραίο το παντελόνι.
Πάμε να δείξουμε μια παντελονάρα θεϊκή εδώ, μικρό νουμεράκι, όποιο το πάρει τυχερή. Απίστευτο ύφασμα, αν βρεις τόσο ωραίο βαμβακερό υφασματάκι, έλα και πες μου, θα το αγοράσω κι εγώ. Δες πίσω η λιβελούλα η μπλε, όλη Σβαρόφσκι. Η Τένε. Όλα γράφουν η Τένε. Η Τένε. Παιδιά, παντελόνι του καταλόγου. Δεν βγήκε παραγωγή καν. Δεν βγήκε παραγωγή. Βλέπετε, σας έχω πει ότι τα νούμερα τα 38, γιατί είναι 38, δηλαδή 46 ελληνικό, είναι όλα τα πιο στολισμένα μας ρούχα. Τα πιο εντυπωσιακά. Εξαιρετικό βυσσινοδαμασκηνή παντελόνι με υπέροχη γαλάζια λιβελούλα. Καλά, αυτό θα το κάνω βίντεο να μπει. Εντάξει. Είναι καλά. Τρόμαξα. Μήπως έχει πρόβλημα το οποίο δεν στο Τώρα είδα. έκανα πρόβα εμένα τη δικιά μου την κάρτα. Έβαλα Μπαίνει. ένα μικρό ποσό, ναι, το πήρε. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Κυρίως τρομάζω για το... Για σας. πώς είναι η κάρτα. Μια χαρά είναι η Βέβαια. καρτούλα μου. Εντάξει, τέλεια, τέλεια. Απορώ, δηλαδή, γιατί... Θέλετε να ξαναδοκιμάσουμε την κάρτα ή όχι? Ναι, αν θα θέλεις. Ναι, γιατί όχι. Γιατί πήρα λεφτά από την πόλη μου τώρα. Εντάξει, όχι, Πάω, κανένα βλέπω. πρόβλημα. Να το δούμε κι εμείς, ναι, το κάνω κι εγώ πάλι πρόβα. Θα φέρετε φουστανάκια μακριά. Βέβαια. Για την άνοιξη. Βέβαια, με τη νέα συλλογή θα φτούνε. Είχα πάρει πριν χρόνια ένα καταπληκτικό το ωραιότερο μάξιμο στο Αλήθεια, ευχαριστώ πάρα πολύ. ακόμα. Και περιμένω να έρθουν οι κάρτες. Ναι. Απλώς ξέρεις τι μου ζήτησε το pink. Στο ζητάω πάντα. Είναι πολύ συχνά το ζητάω πάντα. Ναι. Μπορεί και εγώ τώρα επειδή μόλις έκανα την... Καλά μόλι, εντάξει, με τον ένα με τον άλλο τρόπο θα δούμε. Χτίσα και Αλλά λέει λέει μόνο δεν θέλει με τίποτα. δεν Όταν θέλει. την φορά θα καταλαβαίνετε πόσο πολύτιμη είναι από αυτόν τον τρόπο, από αυτόν τον λόγο και μόνο. Ναι. Είναι και πολύ απαλούλα. Πολύ Είναι πολύ ωραίο κοκεράκι, χρώμα. είναι καταπληκτική. Πολύ ωραίο χρώμα. Την έχω και σε ζαχαρί, να ξέρετε. Ωραίο, πολύ ωραίο και ζαχαρί. Απλώς το κίτρινο είναι πιο δεξιά. Φέτος το κίτρινο είναι πάρα πολύ τάση. Έτοιμα φτιάξαμε το ρωτήσετε. Άστε την ωραία, πάρε τα λεφτά. Ναι, τώρα, Δεν την παρακαλάμε και όλα τα μηνύματα. Μα δηλαδή πραγματικά Γιατί μου άρεσαν καθόλου οι συναλλαγές με κάρτα, με κάρτα. Και τώρα βολεύουν πάρα πολύ. ναι, αλήθεια είναι. μαθαίνεις αλλιώς. Και τώρα με το κινητό, τσακ. Με το κινητό το έχετε βάλει ή όχι? Όχι, Εντάξει, δεν θα το χάσω. Έχετε δίκιο, Δεν ναι. είμαι ακόμα τόσο άνετη. Πάντως τα iPhone έχουν πολύ καλή ασφάλεια. Μέχρι και με πρόσωπο μπορεί να έχει ασφάλεια. Οπότε και αν το χάσετε. Δεν θέλω. Ναι, άντε καλά. Κυρίως μου αρέσει αυτό. Γιατί δηλαδή να είναι. Απλώς αξαναγκαζόμουν. Έχετε δίκιο. Χαιρετώ, γεια σας. 5 λεπτάκια ακόμα, κορίτσια, 5 μόνο, 5 και μετά τα λέμε Τετάρτη. Θα μπουν ωστόσο τα live, το χθεσινό live πιστεύω θα μπει αύριο και το σημερινό θα μπει μεθαύριο, έτσι για να σας έχω λίγο κάτι να βλέπετε. Λέω κατά τις 6 το απόγευμα όπως τα βάζω όλα, να τα βάλω και αυτά. Τα live. Λοιπόν, φορέματα, να δούμε κάποια φορέματα και να κλείσω. Λοιπόν, κορίτσια μου, πολύ ωραίο φόρεμα, εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, ακούστε τώρα, από 45 το δίνω, θα το δώσω 19 ευρώ. 20 έλεγα μέχρι πρότινος, όσο μπορώ να κατέβω. Είναι ωραιότατο sweat ελαστικό, χρωματάρα, είναι το 2 extra large, μπορείς να του βάλεις και μια ωραία ζώνη εδώ. Να πάω πιο πίσω. Πόσο να πάω πίσω. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο και εύκολο και θα το βάλεις και με δερματινάκια τώρα, ξέρεις που είναι της εποχής, με μποτίνια, με μπότες, με γόβες, με ό,τι θέλεις θα το βάλεις. Τα χρώματα του είναι αυτό το ωραίο, το κρέμ, το δαμασκηνί, λίγο σομόν και μοβ. Και είναι το 2 extra large, αν θες πες μου να στο μετρήσω, από 45 το δίνω 19, νομίζω ότι η τιμή τα λέει όλα. Πάμε ένα τελευταίο μου το φόρεμα, κορίτσια, το δίνω 30, είμαστε κάτω από τη μισή τιμή, 65 έχει αρχική αν δεν κάνω λάθος, 68. 68 αρχική, έχει μείνει ένα μόνο χειμερινό μου το φόρεμα, δεν έχω αλλού κανένα.
Δες τι ωραία που διπλώνει και το μανικάκι του. Κάνει μανσετούλα που καμίσου. Εδώ κλείνει κανονικά. Αν θες και το φορτώνεις με πολύ ωραία κολλιέ ή έντονα σκουλαρίκια, αν θες και το αφήνεις. Εμένα μου αρέσει λίγο να αναπνέει το ρούχο. Και κορίτσια μου, πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία η φούστα του. Slick, δηλαδή γοργονίζει προς τα κάτω. Ίσα ίσα ανοίγει στο τελείωμα για την κίνηση. Κατά τα άλλα, μοιάζει σαν να πήρες ένα πουκάμισο και να το βάλεις μέσα στη φούστα σου. Το βλέπεις πως είναι το πατρόν. Εδώ ούτε καν να με ρωτήσεις διαστάσεις στήθους, γιατί ακριβώς επειδή είναι ρεγκλάν, έχει πάρα πολύ μεγάλο περιθώριο, αλλά αυτό να μην σε φοβίζει αν είσαι και πιο μικρό νούμερο, 2 extra large είναι αυτό. Εδώ τη μέτρηση που θα σου κάνω θα είναι εδώ. Εδώ. Θα μετρήσουμε το σταθερό του το σημείο. Εδώ, στη κυλίτσα. Λοιπόν, αν σε ενδιαφέρει μου λες, εγώ σου είπα ότι η τιμή του είναι 30 από 65 και με αυτό θα κλείσω. Δεν θα δείξω τίποτα άλλο. Και αν σε ενδιαφέρει οτιδήποτε που σου άρεσε, ξαναδες τα βίντεο, κάνε ένα screenshot και στείλω μου στο τηλέφωνο εδώ πέρα στο Viber. Το τηλέφωνο αυτό υπάρχει και στις σελίδες μας, οπότε μην βιάζεσαι να το σημειώσεις, υπάρχει παντού σε όλες τις σελίδες. Οπότε μπορούμε έτσι να επικοινωνήσουμε μέσα στο Σαββατοκύριακο, Δευτέρα, Τρίτη, όποτε θέλεις, μέχρι και Τετάρτη που θα ανοίξω και μπορούμε να τα πούμε και από κοντά πάλι στο επόμενο live στο κατάστημα της Βέρειας. Να περάσετε τέλεια, ό,τι και να κάνετε, να φάτε, τη Δευτέρα να βγείτε, να βρεθείτε με δικούς σας αν έχετε ανθρώπους κοντά, να πάτε να πετάξετε το χαρτετό, δεν πειράζει. Να κάνετε ένα ωραίο πικνίκ αν δεν θέλετε να πετάξετε το χαρτετό, είναι πολύ ωραίες μέρες. Ας βγούμε λίγο από το σπίτι, έχει ωραίο καιρό. Και εμείς τα λέμε Τετάρτη, κορίτσια μου, στο επόμενο μας live. Πολλά φιλιά, σας αγαπώ πολύ και σας ευχαριστώ που ήσασταν πάλι μαζί μου. Γεια σας.